Hayag mo na rin. Copiaste. Идем ко мне. Бранч. Бранч. Χρονιά πολλά, γιαγιά μου. Χρονιά πολλά. Στην υγεία σου. Ο Θεός μαζί σας. Χρόνια πολλά. Από να πω και τουτάκι. Ευχαριστούμε πολλά, γιαγιά. Να είσαστε καλά, αγάπη. Γεια σου, παππού. Χρόνια πολλά, παππού. Τάκι μου, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. To you, happy birthday to you, happy birthday dear Nora, happy birthday to you. Να ζήσεις Νόρα και χρόνια πολλά, μεγάλη να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίσεις τις γνώσεις στο φως και όλοι να λένε τα μία σοφός. Μια ευχή πρώτα. Μπράβο, γιαγιά.